Το πολιτιστικό κέντρο Ανάσα, το Ίδρυμα Χάινερ Μπέλ Ελλάδας και η Κινσέ Πολύριζον, σε συνεργασία με την Τεχνόπολη του Δήμου Αθηναίων και τον κόμβο καινοτομίας και επιχειρηματικότητας της Τεχνόπολης Innovathens, διοργανώνουμε το πρώτο πολυπολιτισμικό φεστιβάλ I Have a Dream, ενωμένη η δεύτερη γενιά. Μια πρωτοβουλία για τη δημιουργία μιας ενωτικής πλατφόρμας για την προάσπιση των δικαιωμάτων της δεύτερης γενιάς, την αποδοχή και τις ίσες ευκαιρίες στην πράξη. Ένα ενωτικό πλαίσιο, ώστε μπορούμε να κινηθούμε όλοι μαζί σε όλες τις πτυχές ζωής, κοινωνικές, πολιτικές, πολιτιστικές. Και νομίζω αυτό το φεστιβάλ είναι η αρχή όλων αυτών. Είναι μια πλατφόρμα επιτέλους ένωσης και συμμετοχής συλλογικής. Είμαστε εδώ σήμερα για να προχωρήσουμε ένα βήμα παραπέρα. Να δημοσιοποιήσουμε ευρύτερα τη δημιουργία αυτής της ενωτικής πλατφόρμας και να προτείνουμε και να συναποφασίσουμε τις επόμενες ενέργειες για να προωθήσουμε τα αιτήματα και τις προτάσεις μας σε πολλαπλά επίπεδα. Νομικό, θεσμικό, πολιτικό, ενεργή συμμετοχή στα κοινά με αρχή τα συμβούλια ένταξη μεταναστών στους Δήμους, κοινωνικό, εξάλληψη του ρατσισμού, ενδυνάμωση, ένταξη και αποδοχή, εκπαιδευτικό και πολιτιστικό, πολυπολιτισμικά προγράμματα, τέχνες, διαπολιτισμικός διάλογος, εργασιακό, ανάπτυξη δεξιοτήτων, επαγγελματική κατάρτιση, δημιουργία και στήριξη κοινωνικών συνεταιριστικών επιχειρήσεων. I have a dream. Αυτό που ακαθόνισε για πρώτη φορά πριν από μισό αιώνα περίπου, το 1963, ο Μάρτιν Λούθερ Κίνγκ, προτρέποντας στους Αμερικανούς πολίτες να δώσουν ένα τέλος στο ρατσισμό και τις φιλετικές διακρίσεις που συγκλώνησαν την Αμερική. Το όνειρο που άσκησε τη ζωή του και το πλήρωσε με τη ζωή του ο Μάρτιν Λούθερ είναι και σήμερα επίκαιρο όπως και τότε. Φαντάσου να γεννηθείς αόρατος. Είσαι ζωντανός, αλλά δεν μπορείς να αποδείξεις ότι υπάρχεις. Θέλεις να μορφωθείς, αλλά κανένα σχολείο δεν σε δέχεται. Θέλεις να είσαι χρήσιμος, αλλά δεν μπορείς να δουλέψεις. Όταν αρρωσταίνεις, δεν μπορείς να πας σε γιατρό. Όταν ερωτευτείς, δεν μπορείς να παντρευτείς. Δεν κάνεις παιδιά, γιατί φοβάσαι ότι θα είναι και αυτά αόρατα. Είσαι άνθρωπος, αλλά δεν έχεις ανθρώπινα δικαιώματα. Και όταν πεθάνεις, τίποτα δεν αποδεικνύει ότι έζησες. Κάθε 10 λεπτά γεννιέται ένας αόρατος άνθρωπος, μια σκιά, όπως πολλές φορές το λένε ακόμα και οι ίδιοι ανηθαγενείς, ένα παιδί χωρίς ηθαγένεια στον κόσμο αυτό. Το να έχει κάποιος ηθαγένεια είναι κάτι τόσο φυσικό, ώστε πραγματικά δεν σκεφτόμαστε, δεν αναλογιζόμαστε πώς θα ήταν η ζωή μας, αν δεν είχαμε αυτή την ηθαγένεια. Έχουν γεννήθει παιδιά. Σπουδάζουν στα ελληνικά σχολεία, παλεύουν όπως όλοι μας, περνάνε ό,τι περνάμε εμείς. Και δεν έχουν δικαίωμα και δεν ανέχουν πουθενά. Ούτε στην πατρίδα τους που έχουν γεννηθεί οι γονείς τους, δεν έχουν άλλη παραμονή, διαβατήριο, τίποτα. Για αυτούς η πατρίδα τους είναι Ελλάδα. Τι λέμε σε αυτά τα παιδιά? Εδώ μεγάλωσαν, εδώ ζουν, σε αυτή την κοινωνία ανήκουν
και πολλοί θα είναι πολίτες αυτής της κοινωνίας ίσως όλη τους τη ζωή. Αλλά παρόλα αυτά είναι πολίτες δεύτερης κατηγορίας, καθώς στη συντριπτική πλειοψηφία τους δεν έχουν τα βασικά δικαιώματα που διαθέτουν οι πολίτες ενός ευρωπαϊκού κράτους, πρώτα και βασικά τα πολιτικά και κοινωνικά δικαιώματα. Και τα εθνικά έμαθα. Εγώ έχω γεννηθεί εδώ. Ελληνικό σχολείο πήγε το κορίτσι. Ελληνικό σχολείο πήγε. Εδώ γεννήθηκα, αλλά αυτό είναι το πρόβλημα. Εδώ γεννήθηκες, αλλά είσαι από αλλού. Δεν έχεις το αίμα μας. Να φύγετε. Μπορείτε να μας ακούσετε λίγο, σας παρακαλώ. Ορίστε κύριε μου, θέλεις να στο τελείως. Αυτή όμως είναι τσαούσα. Το θέατρο είναι ένα εργαλείο που μπορεί να το χρησιμοποιήσουμε όλοι, ανεξαρτήτως κοινωνικού, οικονομικού, πνευματικού επίπεδου, αρκεί να το διδαχτούμε. Και πώς γίνεται αυτό, σαν να είναι μια γλώσσα. Μ' ακούτε όλοι? Λοιπόν, έχουμε ένα σπιτάκι όπου έχουμε τον ελληνικό, το δεξί τοίχο και ο αριστερός τοίχος. Τώρα, αυτά τα σπιτάκια αλλάζουνε. Καλέ που πάμε ρε παιδιά. Όσοι έχουν αυτόν τον αριθμό, υποτίθεται ότι θα λιποθυμούν, αλλά όχι αμέσως, λίγο δραματικά, λίγο κάπως έτσι. Θα μας απαντήσετε για την αίθουσα που θέλουμε για την εκδήλωση. Πρωτόκολλο. Το γεγονός ότι θα έχεις την ελληνική ταυτότητα, η οποία δεν είναι τίποτα περισσότερο από ένα κομμάτι πλαστικό, σημαίνει ότι δεν θα υποστείς διάκριση στην αγορά εργασίας ή δεν θα υποστείς bullying στον δρόμο. Και αυτό είναι το κομμάτι στο οποίο θα πρέπει όλοι μαζί να αρχίσουμε να επενδύουμε. Το θέμα της ένταξης δεν είναι στα χαρτιά. Ένταξη είναι κάτι πιο ουσιαστικό. Να νιώθει ο άνθρωπος ότι είναι πολίτης της χώρας. Είναι πολύ σημαντικό για μας τους πρόσφυγες, όταν βρισκόμαστε στην χώρα όπως η Ελλάδα, πράγματι πρέπει να πω ότι δεν είναι το πρώτο ζήτημα για μας το ζήτημα ότι να έχουμε να φάμε, να έχουμε να κοιμηθούμε κάπου. Είναι πολύ σημαντικό για μας ότι να μην περιθωριοποιηθούμε. Να συμμετέχουμε όσο γίνεται περισσότερο στην πολιτική ζωή της χώρας, στην κοινωνική ζωή της χώρας. Να διεκδικήσουμε μέσω της συμμετοχής μας και στην οικονομική ζωή της χώρας. Η σημερινή συνάντηση και η δημιουργία της πλατφόρμας από τις οργανώσεις μεταναστών δεύτερης γενιάς θα τους βοηθήσει να ακούγονται περισσότερο, να εκπροσωπούνται ενιαία και να βάλουν τα θέματα που τους απασχολούν στην ατζέντα της κοινωνίας με πιο ηχηρό τρόπο. Ελπίζω επειδή είναι και δεύτερη γενιά, μαζί να προχωρήσουμε σε κάποιες περαιτέρω πρωτοβουλίες και προτάσεις ώστε να βελτιωθεί το νομοσχέδιο που συζητιέται αυτή τη στιγμή. Η ίδια μας τη ζωή, η ίδια η κοινωνία θέλει από εμάς κάτι το διαφορετικό. Κάτι το οποίο θα μπορέσουμε να το κάνουμε μόνο εάν συνεργαστούμε όλοι μαζί.
and I got the nation. Busting your airwaves, listen up your radio station. The incarnation of a slave set free. While they were civilized, I heard them also been climbing a tree. Y'all didn't get it. 16 bars and I'ma let it. This shit stinks like a shot from a copper belly. Built with the skill to propel it. Until the day that I don't give a fuck. You know what? To hell with it. Oh, yeah. Τέλεια. I could read it right, but I need it. Δεν είμαστε ή αυτό ή το άλλο, είμαστε και αυτό και το άλλο. Και αυτό είναι κάτι το οποίο γίνεται μέσα της διαπολιτισμικότητας, μέσα του σεβασμού προς το διαφορετικό και μέσω του ότι όλοι μας αναγνωρίζουμε στον πλανό μας, στον απέναντί μας, ότι είναι πολύ περισσότερο από ένα πράγμα. Το όχι αποκλεισμοί σημαίνει τα παιδιά και οι άνθρωποι οι οποίοι γεννιούνται, ζουνε, κατοικούνε, δουλεύουνε, ελπίζουν και έχουν και ένα όνειρο, πρέπει να έχουν ίσα δικαιώματα.